Ωραία μαλάκα, είστε χαζοί. Ποιο θα πάνε, ποιοι θα πάνω. Ωραία μαλάκα μην πάνε. Μάνε πώς το φτιάχνεις με τη ράτμα. Όπως το είχαμε ρε. Έλα φύγε τελείως μαλάκα, γαϊρωσε. Μαλάκα, είστε χαζοί. Γαΐρτε το χάδια ρε μαλάκα και πούνε. Γκαϊντούρι. Να πεις ότι δεν το πάρω. Ναι ρε μαλάκα, μα πρέπει να το πεις στην πλάκα, για την πλάκα του ρε μαλάκα. Μας είπε το πάνω. Καταλαβαίνω το σοβαρά του. Μας είπε ναι. Θα λολαθούνε ούλοι. Μαλάκα ήταν στην πόρα του, στράφ. Ήτανε. Θα λολαθούνε ούλοι. Αυτό είναι καπουλοδέτης ρε μαλάκα. Μαλάκα καλά του βάλει, Θα με τσονίσει. Μαλάκα αυτό. Άντε με φτιέρε. Μαλάκα φτιάξε μηχανικό χαλινάρι. Να ανεβώ να μην φας καργαριστός όμως, δεν πάει, να μην γίνει άλλο. Μαλάκα, μαντάκουσες στα πόδια δεν μύγες και πράγματα. Με τουρίσεις. Μητσό είναι ένα μαλάκα το χαλί. Δεν να κάτσω εγώ την παίξει μια γκάζα εδώ πώς Εντάξει, φύγε, φύγε. Ιδίως δεν το κάνω κοτό. Δεν δουλεύει. Μαλάκα. Γαλάτα ρε πάει. Ούλα παίξε το γάριζο πίσω. Ό,τι κάνεις το γεγί πες φωτογραφία που θα το πήγαινε. Εγώ θα πέσω έτσι με το γαϊρό. Μη βάρεις το μπλε μαλάκα. Κάτω. Γαλάτωνε, σου φωνάζουνε! Ήρθε ο Λευτέρη! Έλα! Στην ταβέρνα! Ξέρεις εδώ δεν στρίβει μαλάκα. Ναι, μέχρι τηλεφωνία να κάνεις έτσι. Δώσ' του! Δώσ' του ζάλα! Θα πατήσει το σκηνή! Το σκηνή σύρω του! Θα το πατήσει, θα το σκοτώσει έτσι! Τούλησε, τούλησε! Μαλάκα! Ναι μαλάκα, πώς την έβγαλε? Το γαϊδούρι μετά. Μαλάκα, θα το βάλω Μαλάκα! Μαλάκα, πάλα γάι μου το γάδι. Μαλάκα, πάτε δέσουμε χωρίς πουλακέ. Πήγαινε λίγο σε φοράγι. Ο άλλος μας είπε και στο καστέλα. Αυτό που ήταν στην ταβέρνα. Το χαλοδαμπάκι, κοίτα ποιος κρατάει. Μαλάκα, αν την έτρωγε ειλικρινά θα τον είχε σκοτώσει. Θα τον είχε σκοτώσει μαλάκα. Κουζουλού μαλάκα, Ξέρετε εσύ είναι η σταμάτα. Του είχε φύγει και η σταμάτα. Πήγαινε κάτω και πίσω για εδώ, μην αχαλανάρει. Φύγε μαλάκα, θα σε μισερώσει. Φύγε από εκεί για να με σκοτώσει. Είναι να σε σκοτώσει παέ. Θα ξαφουκαρώσει η κεφαλή του από το σκηνή μαλάκα. Πάμε να βρούμε μόνο το χαλινάρι έτσι το βάλεις.
μην το κάνετε μαλακίες, μαλάκα με ρίξει. Εγώ το γράφω στα χέρια μου, αλλά αυτό θα φύγει. Σέρνει! Να μου κάνω! Απάνω, είμαστε πάλι δέχεται. Παλιχρό φύγε να πέρασε ο γάδιερος. Κανένας σας παίξει ένα πεταλίδι, μαλάκα. Φύγε από πίσω, μόνο μαλάκα. Ανέβα πάρε μαλάκα, πήγαινε κάτω. Πηγαίνετε τον εδώ κάτω. Φύγε μου, μαλάκα, Παλιχρόνη. Φύγε το μας το γόλ, μην νιώθω. Ποιος θα κάτσει, θα κάτσεις. Μα σιγά σιγά. Δες το λόγο. Όπως θες εσύ. Μαλάκα, έρχεται αυτοκίνητο. Άντε μωρέ στο όλα με ένα πάνω. Αλλά αν βγαίνει δεν θα σου πουτάνες παιδί, εντάξει. Πώς την έβγαλε, του του βάζει. Έλα μωρέ στο όλα με δεν πιέρει. Πήγαινε με κάπου κάτω. Από κάτω ρε μαλάκι. Μαλάκα. Μα είδες σαν Τζινίδη πως τη γλίτωσε μαλάκα το μαλακισμένο χαλιμπάκι. Πού πάμε κι εμείς εξήγησε μου. Πάμε όσο πάνω να δούμε θα το ερίξει, θα το σκοτώσει. Κάτι φορά να τη ρωτάτε, άκουτε. Φύγε Κατορού, φύγε από πίσω μαλάκα, μη σου παίξω. Μαλάκα, είδες πως έκανε εδώ. Μαλάκα, χαραλαμπάκι την έβγαλε στην μπαμπακιαρή κλωστή, Εγώ πέφτω, εγώ κατεβαίνω από το γαϊρό, με ενδιαφέρει. Ναι, έτσι από σου κοπάρει στο Τσινίδη, αν την έτρωγες. Σε πετάω δεν έχει ευκαιρία να μισή δεν πας ένα πράγμα. Ναι, πράγμα. Άμα την έτρωγα, ναι, δεν θα χάνεις. Μάλλον δεν μπορείς να πας στην πόλη. Μαλάκα, σου παίξεις κανένα τζινί. Πού είναι εκείνη που είναι και φοβούμαι. Μπορεί να με φοβάσαι, αυτό μου πέτα νεύρα με. Πες του μωρέ, σύρτον έπρεπε να πάει σε μαλάκα. Φύγε από τα καπούλια του. Πάμε κάτω στην ταβέρνα. Έλα, μην φοβάσαι. Ένα κατεβολά. Πιο μεγάλη τα πιο τον πόλη. Πιάτο μου λέει, πιάτο με έφαγε. Στα αρχίδια πως έφυγε, εγώ έπαιξα τον πύλο μου. Μα ήταν επίκαισε φραγμένα, αφού Ναι, μαλάκα. Κάε, θα τον πας κάτω στο φαράγγι. Σε έπαιξε τον πίδε, μαλάκα. Μαλάκα το πει, τι γελίστε. Αν έφευγε πάνω στο βουνό, ποιος τον έτσι. Στρέφω του διριζόκι. Μαλάκα, θα πήγαινα καβαλίκι από το μουσκάρι από εκεί και θα ανέπιανα. Πάλι γέλαγα, μου το Άντε, ανέβασε. Σύρτου γιατί θα πατήσω και μη σε έρθει. Το χαλιάρι ξανακάθα να τσουρίσω. Ναι. Αυτό λογικά. Σύρτου. Πώς μαλάκα, τελικιά είναι. Ναι, και μετά. Πάμε Ναι, κοντά. παρά. Ο Κούρτης είπε πως είναι του παππού. Ναι. Και εμένα, ρε. Εμένα του προλάλου μου. Γιατί τον πούλησε. Παίξω να βιτσαλί στον κόλλο, έσπισε. Δεν θέλω εγώ τα εκεί. Ναι, μα δείξω όμως κάποιο χέρι και έσπισε το τσέρι του παρακατέ και δεν κατητάει το προηγητή. Να πάει δες το μουσκάρι, μαλάκα το κάνει. Ναι, μαλάκα, μου σκέρει που δεν ξέρω, στέλνει φορά. Κάνε, μαλάκα. Πέλικο του κλείνει, μαλάκα, μέσα. Παναγιώτης θα το στέσεις άνετα το μουσκάρι. Χαλινάρι να βρούμε, ρε μαλάκα. Το χαλινάρι σε πάει κάτι. Φέρε, μπαίνω, του σέρνω. Να βγάλω ακόμα βίντεο, μωρέ. Πάντα. Μα θέλω να δω, ρε μαλάκα, θα του βαρύσει σήμερα ο γάδιαρος. Γίνεται με και μαλακιά, γαμάτο, ναι. Τον Καϊτούρης δεν μιλάει. Φύγε από τα πόδια του. Πού είμαστε παρέ, σε ένα φαράγγι, στο δρυμό σε ένα φαράγγι και κάνουμε βόλτα ένα γάλιαρο. Πάει στο κέντρο. Πήρε φόρα, μωρέ. Μαλάκα, πήρε φόρα. Στέξε τον, ναι. Έπαγα να σου Δεν το πατήσεις, γαμώ. Πώς το πατήσεις. Μαλάκα, φύγετε από το... Ο άδειαρος μαλάκα για μη σπίτι. Θέλω να φάει μαλάκα. Φύγετε, μαλάκα, από πίσω. Φέρουν να πάνε δέσω. Το χαλινάρι, μαλάκα. Πού έκανε κέντρα και
Για του φέρει μαλάκα εγώ δεις με σπίτι. Πίσα μου να μαλάκα του βρε του χαραλάπη και το γύρο. Μα δεν θα το χρήμα κρίμα, μαλάκα σου πιέσει. Έκανε εδώ με μαλάκα μια βόλτα. Μα άφε, σε παρακαλώ. Πήγα με μαλάκα από τις χιλιάδες και μια μου δείξεις εσύ. Ναι, όχι, εσύ δεν θα πεις. Ναι, εγώ μακριά. Είναι το μετά, Θα βρούμε το πετνάρι πάλι. Άνοιξε, θα τα βρούμε ρε. Δεν είναι εδώ, δεν είναι στάβλος, είναι σπίτι. Για τα ψωμιά, γιατί γίνεται τα Του μαγαζιού. Πάμε κάτω στη φοράδα εκείνη. Ναι, για κάνω να σας φορέσω. Μαλάκα πρώτη φορά στη ζωή που πάει στη Μάτε. Ναι, έκανα βάθος. Έτσι που είπε ο Γάδιαρος, να κάνω την πόλο μου. Φέρω.